Καλησπέρα κυρίες και κύριοι. Δευτέρα 26 του μηνός. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη Τέχνης Plus. Ένα διαφορετικό κινηματογραφικό φεστιβάλ, το 4ο Gay and Lesbian Festival, ξεκίνησε πριν λίγες μέρες στην Ταινιοθήκη της Ελλάδας με συμμετοχές από Γερμανία, Ιαπωνία, Πορτογαλία, Βραζιλία, Αγγλία, Αμερική, Ισραήλ, ακόμη και από το Χονγκ Κονγκ. 52 συνολικά ταινίες που έχουν παρουσιαστεί σε διεθνή φεστιβάλ προβάλλονται για 6 συνεχόμενες μέρες καθημερινά σε 2 αίθουσες. Κατά τη διάρκεια του φεστιβάλ πραγματοποιείται έκθεση του Κωνσταντίνου Ρήγου και του Τάσου Βρετού με τον τίτλο It's not about sex. Γιόρτασε τα 4τα γενέθλιά του και οι φίλοι που έδωσαν το παρόν ήταν πολλοί και από αρκετές χώρες. Ο λόγος για το 4ο Gay and Lesbian Film Festival της Αθήνας. Φέτος έρχεται ακόμα πιο ανανεωμένο και δυναμικό και με πολλές παραγωγές από διεθνή φεστιβάλ όπως της Μπερλινάλε, του Sundance, του Βερολίνου αλλά και των Κανών. Πιστεύω ότι ότι αυτό το φεστιβάλ βοηθάει πάρα πολύ. Δηλαδή, είναι 3 χρόνια που λέμε ότι παιδιά πάρτε μια κάμερα και κάνετε ταινία. Εάν φέτος ένας άνθρωπος, μια φίλη, πήρε την κάμερά της και έκανε μια ταινία και την προβάλλουμε, ίσως του χρόνου έχουμε 2 ταινίες και πάει λέγοντας. Τώρα πόσο γρήγορα αυτό μπορεί να αλλάξει, πάντως βάζουμε όλες τις δυνάμεις για να αλλάξει. Οι καινοτομίες φέτος πολλές. Άλλαξε στέγη, γίνονται προβολές σε 2 αίθουσες, υπάρχουν επώνυμοι για να προλογίζουν τις ταινίες, 2 φωτογραφικές εκθέσεις περιμένουν το κοινό και θα δοθούν και βραβεία. Παρ' όλα αυτά, οι ελληνικές παραγωγές δεν δίνουν δυναμικό παρόν. Δεν έχουμε καινούργια πράγματα και δεν βλέπεις στο εξωτερικό, στα TED ή στα gay lesbian κομμάτια, δεν βλέπεις ελληνικές ταινίες. Η δουλειά των διοργανωτών κράτησε καιρό και ήταν έντονη και σκληρή. Και ο κόσμος, ήδη από την πρώτη κιόλας μέρα του φεστιβάλ, έδειξε το μεγάλο ενδιαφέρον του για το αθηναϊκό γεγονός. Έχουμε κάνει μεγάλα άλματα τώρα μέσα σε 4 χρόνια και ελπίζουμε ότι η προσέλευση θα ανταποκρίνεται στη δουλειά που έχουμε ρίξει. Είναι ένα μεγάλο στοίχημα το φετινό, γιατί μεταφερθήκαμε από το Τριανόν εδώ πέρα στην Ταινιοθήκη και όσο να είναι εντάξει, αυτό ανεβάζει και το κύρος εντός εισαγωγικών του φεστιβάλ και ελπίζουμε όντως να ανταμειχθούν η σκληρή δουλειά μας, να ανταμειχθεί. Πέρα όμως από τις ταινίες που μπορεί να παρακολουθήσει κανείς, 2 φωτογραφικές εκθέσεις σε αντικριστούς τοίχους συνομιλούν μεταξύ τους, προσκαλώντας και το κοινό στο διάλογό τους. Δεν θέλω καθόλου να σοκάρω. Άλλωστε, επαναλαμβάνω ότι είναι ένα υλικό το οποίο εφάπτεται ενός φεστιβάλ gay και lesbian ταινιών. Η πρόθεση δεν είναι να σοκάρω. Η πρόθεσή μου είναι η περιέργειά μου να φωτογραφίσω αυτόν τον κόσμο στο άβατο του χώρου στο οποίο κάνει τα σου. Είναι μια σειρά φωτογραφιών ενός αγοριού, ενός Τόμας λέγεται, ο οποίος είναι και μοντέλο και performer με έναν τρόπο μέσα στη φωτογραφία. Και είναι μια ιστορία που ξεκινάει, μπορεί να την παρακολουθήσει μια ιστορία από την αρχή μέχρι το τέλος. Αυτό είναι ένα πρώτο draft, μια πρώτη δουλειά πάνω σε αυτήν την ιστορία. Θα γίνει αργότερα ένα ολόκληρο φιλμάκι. Και τώρα δείχνω εδώ μια σεκάνζα από φωτογραφίες, όπως είναι τα storyboards στις ταινίες και ένα βίντεο. Το 4ο Gay and Lesbian Film Festival της Αθήνας άνοιξε τις πύλες του. Για 6 μέρες και με καθημερινές προβολές μέχρι και τις 29 του μηνός θα περιμένει το κοινό του. Το φετινό Gay and Lesbian Film Festival με τον τίτλο Outview φιλοξενείται στην Ταινιοθήκη της Ελλάδας σε μικρή απόσταση από το αθηναϊκό Gay Village.